Κοιτάξτε, κύριε Φλωρίδη, μπορείτε να έρχεστε εδώ και να λέτε ό,τι ανοησία θέλετε με θράσους χιλίων πυθίκων. Να ξέρετε όμως ότι τα καθεστώτα πέφτουν. Και όταν πέφτουν, πέφτουν με κρότο. Αυτό που ζούμε να διαλύεται με κρότο και να πέφτει με κρότο ήταν ότι ήταν παλιά αυτός ο ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί πέρα που ήσασταν όλοι εκεί. Ο μόνος κρότος στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι ο κρότος που κάνετε όλοι σας μαζί. Λοιπόν. Σε ευθεία ρήξη για τις εξελίξεις στην αξιωματική αντιπολίτευση μετατράπηκε η κόντρα που είχε ξεκινήσει νωρίτερα στη Βουλή για τις υποκλοπές και τα πεπραγμένα της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ στη δικαιοσύνη. Πήγατε εκεί, αυτά δημοσιεύθηκαν τότε, για την υπόθεση Νοβάρτης. Όλη αυτή τη σκευωρία που είχατε στήσει για να δείτε πώς πάει με τον εισαγγελέα, την κυρία αρμόδια εισαγγελέα, την κυρία Τουλουπάκη και τους βοηθούς της. Κύριε Τζανακόπουλε, εμείς δεν κάναμε τέτοια πράγματα. Είχα υποχρέωση ως κυβερνητικός εκπρόσωπος και ως υπουργός επικρατείας να ενημερωθώ για ζήτημα το οποίο αφορούσε ευθέως, κύριε Υπουργέ, τη λειτουργία του πολιτεύματος. Αφορά μόνο στο ζήτημα των υποκλοπών, αυτού του σκανδάλου, το οποίο αποτελεί κοιλίδα για το κράτος δικαίου στη χώρα μας, την οποία δεν μπορείτε να σβήσετε αυτή την κοιλίδα, ό,τι κι αν κάνετε και ό,τι κι αν λέτε. Η σύγκρουση επεκτάθηκε και στη δικαστική διερεύνηση της τραγωδίας των Ντεμπών. Εγώ προτείνω να δικαστεί ως κατηγορούμενος ο κύριος Καραμανλής, να δικαστεί ως κατηγορούμενος ο κύριος Μητσοτάκης και αν αυτό γίνει, τη δίκη θα διεξαγάγει το ειδικό δικαστήριο, κύριε Φλωρίδη. Πόσο θέλετε η Ελλάδα να μπορούσε να έχει οδηγηθεί σε εκτροπή. Αλλά 30% κύριε είσαστε, Υπουργέ, να ολοκληρώνω δεν είστε 41, 3 είσαστε. Αν μπορούσατε και είχατε τη δυνατότητα, θα μας είχατε κλείσει όλους φυλακή μόνοι σας. Ως Βουλή και ως Δικαστήριο. Δεν υπάρχει αυτό στην Ελλάδα. Έχουμε δημοκρατία.